Λοιπόν, πάμε να δούμε έναν αγώνα του Γιώργου. Ο Γιώργος είναι σε αυτόν τον αγώνα στην Βέρεια, παίζει ως 4 ή 5 μήνες σαν μπλε ζώνη. Η κριτική που θα κάνω πάνω στο μάτς θα είναι κυρίως η κριτική που θα έκανα στο Γιώργο, γνωρίζοντας τις γνώσεις που έχει εκείνη τη στιγμή. Θα μπορούσε να ήταν πολλά πράγματα που θα μπορούσε να βελτιώσει, αλλά κάνω μια κριτική η οποία απευθύνεται κυρίως σε μια μπλε ζώνη καλή, ικανή, και ίσως να δώσει και λίγο παραπάνω πληροφορία, ένα τσικ πράγματα τα οποία ίσως να μην τα γνώριζε, αλλά θα μπορούσε να τα κάνει πολύ καλύτερα, χωρίς να χρειαστεί να ντριλάρει κάτι ιδιαίτερα. Κυρίως θα σταθούμε στο στρατηγικό κομμάτι και σε κάποια μικρά τεχνικά λάθη που έκανε, μεγάλα. Ε, Επίσης, κάτι άλλο που θέλω να σχολιάσω είναι ότι ο Γιώργος, η στρατηγική του ήταν να μπει ουσιαστικά στο πόδι όσο πιο γρήγορα γινόταν, για να τελειώσει το submission, γιατί ήταν σχετικά άρρωστος, ήταν πάρα πολύ αδύναμος και το match θα ήταν δεκάλεπτο, και επίσης έχει μια αρκετά καλή guard, θα μπορούσε να είναι μια ήταν μια σχετικά καλή στρατηγική, καθώς επίσης δεν έχουμε δουλέψει και πάρα πολύ το όρθιο. Τώρα ο αντίπαλός του είναι αρκετά πιο κοντός από τον Γιώργο, και ο Γιώργος ήθελε να προσπαθήσει να μπει κατευθείαν στο πόδι από το wrestling. Αυτό δεν είναι λάθος στρατηγική, ωστόσο θα δούμε ότι ο Γιώργος έπρεπε να ξεκινήσει να σπρώχνει πολύ παραπάνω τον αντίπαλό του, έτσι ώστε ο αντίπαλος να ξεκινάει να έρχεται προς τα πάνω του και να του δίνει αντίδραση. Όσο προσπαθεί να μπει στο πόδι χωρίς να σπρώχνει τον αντίπαλό του, βλέπουμε ότι ο αντίπαλος μπορεί να τραβηχτεί πάρα πολύ εύκολα προς τα πίσω. Δηλαδή, βλέπουμε κιόλας ότι ο αντίπαλος σε αυτό το σημείο τραβιέται πάρα πολύ εύκολα πίσω και ο Γιώργος δεν προσπαθεί δεν έχει την ικανότητα να μπει εύκολα στο πόδι. Το λάθος του ήταν ότι σε αυτήν εδώ τη θέση ο Γιώργος έπρεπε να ξεκινήσει να σπρώχνει τον αντίπαλο πίσω, έτσι ώστε ο αντίπαλος να ξεκινάει να σπρώχνει και αυτός με τη σειρά του μπροστά, και άρα όταν ο Γιώργος πέσει, ο αντίπαλος να χάσει την ισορροπία και άρα να είναι πολύ εύκολο ο Γιώργος να μπει στο πόδι του. Δεν το έκανε. Προσπάθησε να τραβηχτεί εδώ πέρα, ο αντίπαλος απλώς πήγε προς τα πίσω, και σε αυτήν εδώ τη θέση το πρώτο λάθος που ξεκινούσε να κάνει είναι ότι βλέπουμε ότι αφήνει το πόδι και προσπαθεί να μπει στην άλλη πλευρά. Άρα από εδώ προσπαθεί να πάει στο άλλο πόδι. Λοιπόν, το πρώτο λάθος είναι ότι εδώ πέρα σε αυτή τη θέση θα μπορούσε να ξεκινήσει να δουλεύει κάποιο σουμιγκέισι, αλλά έχοντας το δεδομένο ότι θέλει να μπει στο πόδι, θα σχολιάσω αυτό. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο, ακριβώς σε αυτό το σημείο, ο Γιώργος έπρεπε να συνεχίσει να προσπαθεί να μπει σε αυτό το πόδι. Και αυτό διότι αν ο Γιώργος κατέβαζε το κεφάλι του αντιπάλου με το χέρι του, έσπαχνε το δεξί πόδι που είναι κάτω από το γοφό του αντιπάλου ψηλά και τραβούσε το γόνατό του στη μασχάλη, το γόνατο του αντιπάλου στη μασχάλη, ενώ ταυτόχρονα έσπαχνε το πόδι προς τα πίσω, θα μπορούσε να έχει μια πολύ εύκολη πρόσβαση στη single leg X. Εκεί μπορούσε να το προσπαθήσει λίγο παραπάνω και πιστεύω ότι θα μπορούσε να μπει και στη single leg X. Τώρα, από εκείνο το σημείο και μετά, ο αντίπαλος ποστάρει σε αυτήν τη θέση και βλέπουμε ότι ο Γιώργος, θα δούμε ότι προσπαθεί να μπει στο δεξί πόδι κατά το Γιώργο, για να μπει σε leg lock. Το οποίο είναι λάθος στρατηγική. Δηλαδή, ο Γιώργος έπρεπε να επιμείνει σε αυτό το πόδι. Και ο λόγος είναι ο εξής. Τη στιγμή που ο αντίπαλος ποστάρει σε αυτήν τη θέση, έχει όλο του το βάρος στην αριστερή του πλευρά. Όπως ο αντίπαλος βλέπει τον εαυτό του, έχει όλο το βάρος στην αριστερή του πλευρά. Άρα, είναι αρκετά εύκολο για τον Γιώργο να πάρει ένα πιο καλό grip πίσω από το γόνατο, και αυτό θα μπορούσε να το κάνει φέρνοντας τον αγκώνα από την άλλη πλευρά για να πιάσει λίγο καλύτερα το γόνατο, και σπρώχνοντας, παύλα σηκώνοντας το πόδι ψηλά, θα μπορούσε να μπει σχετικά εύκολα στο πόδι και μετά στη single leg X. Το ότι πήγε στο πόδι το αριστερό του αντιπάλου είναι λάθος. Τώρα, ο αντίπαλος προσπαθεί να κάνει ένα front step, το οποίο γενικώς δεν είναι καλή στρατηγική. Είναι ένα pass το οποίο δεν λειτουργεί σε καλούς αθλητές τόσο πολύ εύκολα. Ο αντίπαλος έπρεπε σε αυτήν τη θέση να ξεκινήσει να κάνει το back step. Να προσπαθήσει δηλαδή να φέρει τα δύο του πόδια στην ίδια πλευρά. Και ο Γιώργος για κάποιο λόγο εδώ πέρα φοβήθηκε το pass. Ένα pass που στην πραγματικότητα δεν υπήρχε, και αυτό διότι ο αντίπαλος σε αυτήν τη θέση, όσο δεν έχει καταφέρει να φέρει το γόνατο του κάτω, δεν υπάρχει κάποιο pass. Όσο δηλαδή η πατούσα του πατάει ολόκληρη, τότε ο Γιώργος μπορεί να συνεχίσει να προσπαθεί να φέρει το αριστερό του γόνατο ανάμεσά τους και να μπει στη single leg X. Δεν υπάρχει κάτι να φοβάται, γιατί είναι πολύ δύσκολο να ολοκληρώσει το pass ο αντίπαλος. Για κάποιο λόγο το φοβήθηκε εδώ πέρα και ξεκίνησε να πέφτει για να πάει προς τα πίσω. Και εδώ είναι και άλλο ένα λάθος που έκανε. Βλέπουμε ότι έχουν γίνει πολλά λάθη, και αυτό είναι φυσιολογικό, γιατί συνήθως τα πολλά λάθη και τα μεγάλα γίνονται στην αρχή των μάτς, που υπάρχει ακόμα το άγχος
μέχρι λίγο να ηρεμήσει ο αθλητής. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο εδώ πέρα όταν έπεσε, ο Γιώργος έπρεπε να ξεκινούσε να κλείνει ένα scoop grip, ένα wrist to wrist grip πίσω από το γόνατο του αντιπάλου και να ξεκινάει να φέρνει το γόνατο του αντιπάλου προς το έδαφος. Αυτό θα ξεκινούσε να το δίνει μια έκθεση στην πλάτη και από εκεί ο Γιώργος είτε θα μπορούσε να φέρει το αριστερό hook μέσα για να μπει στη single leg X, είτε θα μπορούσε να ξεκινά να δουλεύει κάποιο matrix backtake ή κάποια θέση γενικώς από τη matrix, παύλα K-guard ή να μπει σε κάποια X-guard. Αυτό όμως για να το κάνει θα έπρεπε να φέρει το γόνατο του αντιπάλου να κοιτάζει προς αυτήν εδώ την κατεύθυνση. Έπρεπε δηλαδή να ενώσει πολύ πιο δυνατά τα δύο του χέρια πίσω από το γόνατο. Δεν το έκανε. Πήγε να μπει στη single leg X, ωστόσο εδώ πέρα με το που μπαίνει στη single leg X, ok, του βγαίνει, βλέπουμε ότι μετά πάει να δουλέψει την butterfly άση. Εδώ και εδώ είναι που δίνει και το χώρο στον αντίπαλο να ξεκινά να σηκώνεται προς την άλλη πλευρά. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι ο αντίπαλος κατάφερε να σηκωθεί. Και αυτό γιατί έγινε? Πρώτα απ' όλα ο αντίπαλος είναι πιο μικρός, που σημαίνει ότι πιο μικρός όμως και με κοντά άκρα, που σημαίνει ότι αυτοί οι αντιπάλοι είναι γενικώς πολύ εύκολο να σηκωθούν. Είναι πολύ δύσκολο να τους κρατήσει στο έδαφος, γιατί η βάση τους είναι πάρα πολύ κοντά στα άκρα τους. Σαν στρατηγική, αυτό που πρέπει να κάνει ο Γιώργος δεν θα ήταν να μπει απλώς στην butterfly άση, θα ήταν να φέρει το καλάμι του να ελέγξει το γοφό του αντιπάλου και να φέρει το γόνατό του ο Γιώργος στο έδαφος. Για να πάει σαν belly down butterfly άση και αυτό έτσι ώστε ο αντίπαλος να μην μπορεί να σηκωθεί, γιατί ο γοφός θα ήταν πιναρισμένος στο έδαφος, θα ήταν πολύ πιο δύσκολο να σηκωθεί. Αυτό θα μπορούσε να το κάνει ακόμα και πριν καν ξεκινάει να βάζει το δεξί butterfly hook. Δεν το έκανε αυτό, ήταν αρκετά μεγάλο λάθος. Αυτό έχει να κάνει και με την εμπειρία, δηλαδή ίσως την επόμενη φορά να έπαιζε με έναν τόσο χαμηλό αντίπαλο να μην έκανε το ίδιο λάθος. Του τύχησε εδώ πέρα, δηλαδή σε αυτό το straight εδώ πέρα θα μπορούσε να το έχει πάρει αρκετά εύκολα. Αλλά οκ. Τώρα από αυτό το σημείο εδώ πέρα ο Γιώργος προσπαθεί να περάσει. Κάνει μια σχετικά καλή δουλειά στο να πάρει το τοράντο. Ωστόσο, εδώ βλέπουμε άλλο ένα μεγάλο λάθος του Γιώργου. Αυτό είναι ότι επιλέγει να παίξει, και θα το δούμε και πιο μετά, επιλέγει να μπει στην guard του αντιπάλου, ενός αντιπάλου ο οποίος μάλλον δεν ξέρει να παίζει και πάρα πολύ guard. Δηλαδή ο αντίπαλος είναι αρκετά πιο κοντός από αυτόν, δεν νομίζω ότι έχει ιδιαίτερες γνώσεις σε guard και για κάποιο λόγο ο Γιώργος δεν προσπαθεί να χρησιμοποιήσει τα άκρα του για να πάρει και να δημιουργήσει απόσταση, δηλαδή να προσπαθήσει να τον περάσει με το ράντο από μακριά. Είναι πάρα πολύ κοντά σε αυτήν τη θέση. Αυτό είναι γενικώς ένα πρόβλημα που το κάνουμε πάρα πολλά άτομα στην ομάδα μας. Προσπαθούμε να κάνουμε engage από πάρα πολύ κοντά την guard του αντιπάλου. Το επόμενο λάθος που κάνει ο Γιώργος είναι ότι εδώ πέρα βρίσκεται στο γόνατό του, σε αυτήν τη θέση. Όσο βρίσκομαι στο γόνατο είναι δύσκολο να ολοκληρώσω το pass. Και αυτό θα δούμε είναι και ένα λάθος που κάνει λίγο αργότερα. Το στήθος του Γιώργου και το κεφάλι του είναι πολύ μπροστά από τη γραμμή του κεφαλιού του αντιπάλου. Τη γραμμή που ενώνει κεφάλι γοφό. Και αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι ο Γιώργος, ακόμα και αν καταφέρει να περάσει το pass, ο αντίπαλος κρατώντας αυτό το grip μέσα στη μασχάλη θα είναι πάρα πολύ εύκολο να τον διώξει και να το πετάξει από την άλλη πλευρά. Πράγμα που βλέπουμε ότι πάει να το κάνει. Και στη συνέχεια θα το κάνει, θα το δούμε σε ένα επόμενο pass, ότι το έκανε ο αντίπαλος, δηλαδή κατάφερε απλώς να τον σπρώξει. Εδώ βλέπουμε ότι είναι πάρα πολύ κοντά, έπρεπε να έχει δημιουργήσει πολύ μεγαλύτερη απόσταση από τον αντίπαλο. Εδώ ξαναπέφτει για το leg lock, ωστόσο το άργησε πάρα πολύ, εδώ έπρεπε να γίνει πολύ πιο εκρηκτικά αυτή στο πόδι και βλέπουμε ότι ο αντίπαλος το καταλαβαίνει κατευθείαν και ξεκινάει και σηκώνεται με το πρώτο δευτερόλεπτο. Τώρα, ο Γιώργος σε αυτήν τη θέση αυτό που προσπαθούσε να κάνει είναι να χρησιμοποιήσει το αριστερό του χέρι για να πιάσει το πόδι του αντιπάλου για να τον ρίξει προς τα πίσω. Ωστόσο το μεγάλο λάθος που έκανε ήταν ότι προσπάθησε να τον ρίξει από αυτήν τη θέση χωρίς να ελευθερώσει το χέρι του. Δηλαδή βλέπουμε ότι δεν προσπαθεί να τον σπρώξει προς τα πίσω. Και ο αντίπαλος το μόνο που είχε να κάνει είναι να πιάσει το χέρι του Γιώργου και άρα να κρατήσει ισορροπία. Ο πιο εύκολος τρόπος ο Γιώργος σε αυτήν τη θέση για να ελευθερώσει το χέρι του θα ήταν να σταθεροποιήσει ένα δευτερόλεπτο τη θέση και από εκεί να πατήσει το δεξί του πόδι κάτω για να πάρει δύναμη
και να σπρώξει με το αριστερό πόδι τον αντίπαλο πάνω από το κεφάλι του. Άρα να προσπαθήσει να φέρει τον αντίπαλό του κάπου εδώ πέρα. Ο αντίπαλος θα είχε δύο επιλογές. Η μία θα ήταν ή θα άπεφτε και ο Γιώργος θα κατέληγε σε ένα belly down συν του συν, ή θα αναγκαζόταν να χρησιμοποιήσει τα χέρια του για να μείνει όρθιος. Που σημαίνει ότι το χέρι του Γιώργου θα ελευθερωνόταν και άρα από εκεί και πέρα θα μπορούσε να παίξει ελεύθερα την κάρτα, θα είχε ελευθερώσει το χέρι. Άρα ξαναλέω, αυτό το πόδι έπρεπε να πάει κάτω, το αριστερό πόδι του Γιώργου έπρεπε να σπρώξει τον αντίπαλο του πάνω από το κεφάλι του κάπου εδώ πέρα, και ο αντίπαλος ή θα έπεφτε ή θα αναγκαζόταν να ελευθερώσει το χέρι του Γιώργου για να μείνει όρθιος. Δεν το έκανε, εδώ είναι λάθος που προσπάθησε να το σπρώξει προς τα πίσω. Τώρα από εκεί βλέπουμε εδώ πέρα ότι αυτό δεν νομίζω ότι χρειάζεται να το σχολιάσω πάρα πολύ. Σε αυτό το σημείο ξανά ο Γιώργος βλέπουμε ότι δεν έχει πάρει. Το στήθος του έπρεπε να είναι πολύ πιο πίσω και τα πόδια του πολύ πιο μακριά. Είναι πάρα πολύ κοντά τα πόδια του στην guard. Δεν μπορείς να περάσεις μια guard με αυτόν τον τρόπο τόσο πολύ εύκολα, γιατί θα μπορέσει να σε ρίξει πολύ εύκολα από την άλλη πλευρά. Αυτό που πρέπει να κάνει σε αυτό το σημείο θα ήταν το δεξί χέρι να ξεκινά να μπαίνει με τον αγκώνα να πιάνει την παντόσα του αντιπάλου, ή το ίδιο το χέρι να πιάσει θα πρέπει να πιάνει την παντόσα του αντιπάλου, ή το ίδιο το χέρι να πιάσει την παντόσα του αντιπάλου, και από εκεί να ξεκινά να χαμηλώνει και να φέρνει το στήθος του κάπου εδώ πέρα, σε αυτήν τη θέση, και το κεφάλι του, για να μπορεί να πάρει μια πολύ καλύτερη γωνία. Εδώ είναι τελείως στρατηγικό, πολύ μεγάλο λάθος που μένει τόσο πολύ στίκη σε έναν αντίπαλο ο οποίος μάλλον δεν έχει guard. Πολύ πιθανό απλώς αν έτρεχε γύρω-γύρω να μπορούσε να τον περάσει σε αυτήν τη θέση. Δεν καταλαβαίνω γιατί να μείνεις τόσο πολύ sticky σε μια guard. Δηλαδή δεν έχεις λόγο να παίξεις smash pass ή τόσο δύσκολο pass χωρίς πρώτα να νιώσεις τον αντίπαλο. Πάντα η πρώτη στρατηγική που κάνεις όταν πας να κάνεις κάποιο guard pass είναι να περάσεις λίγο με loose pass για να δεις πόσο καλή guard έχει, πόσο πολλά overextension κάνει, πόσο έντονες αντιδράσεις δίνει, και από εκεί και πέρα να αξιολογήσεις και να πεις ότι μάλλον αυτός ξέρει καλή guard, ίσως να έχει νόημα να γίνω sticky στην guard του. Αλλά εδώ πέρα ο Γιώργος γίνεται απλώς sticky, ενώ ο αντίπαλος δεν είναι καν sticky, δεν έχει τίποτα ουσιαστικό να του δώσει. Τώρα σε αυτό το σημείο βλέπουμε ξανά ότι ο Γιώργος εδώ πέρα πέφτει πάρα πολύ νωρίς στα γόνατά του, και έγινε και αυτό το λάθος που είπα πριν, ότι εδώ πέρα σε αυτό το σημείο πέφτει, για κάποιο λόγο το προσπαθεί πάρα πολύ αυτό το pass, φαντάζομαι ήταν και το άγχος των αγώνων, το κεφάλι και η ώμη είναι πάρα πολύ ψηλά, και ο αντίπαλος το μόνο που έχει να κάνει είναι να αποστάρει στη μασχάλη του και να τον διώξει κάτω, έτσι, το βλέπουμε κιόλας. Από εκεί, εντάξει, εδώ βλέπουμε μια closed guard. Δεν γίνεται κάτι ουσιαστικό. Σε αυτό το σημείο μόνο το μεγάλο λάθος που έκανε ο Γιώργος ήταν ότι έπρεπε να πάρει γωνία πολύ πριν δοκιμάσει να περάσει αυτό το πόδι μπροστά από το κεφάλι του αντιπάλου. Έπρεπε ο αγκώνας του να ελέγχει καλύτερα τον αγκώνα, να πάρει πρώτα τη γωνία και από εκεί να μπει. Τώρα σε αυτό το σημείο πάλι ένα μεγάλο λάθος που ο Γιώργος το κάνει πάρα πολύ συχνά και δεν το καταλαβαίνω γιατί το κάνει, ενώ έχει δουλεμένη τη θέση. Πρέπει να κατανοήσουμε ότι ο αντίπαλος κάθε φορά που κάνει άμυνα στο άνω το σώμα πάντα εκθέτει το κάτω σώμα. Πάντα. Και αυτό σημαίνει τι? Ότι αν ο αντίπαλος μου κάνει άμυνα σε τρίγωνο ή σε armbar όρθιος, πάντα εγώ έχω πρόσβαση στα πόδια και μπορώ να μπω είτε στη single leg X, είτε στην butterfly, είτε στην K-guard, είτε σε οτιδήποτε. Εδώ ο Γιώργος για κάποιο λόγο δεν προσπαθεί να πει. Δηλαδή πέφτει και δεν πάει ούτε να περάσει το πόδι του από πίσω. Ξέρω ότι φοβάται, σε εκείνη τη θέση ξέρω γενικώς ότι ο Γιώργος φοβάται ότι δεν μπορεί να ρίξει τον αντίπαλο του κάτω, αλλά και πάλι είναι μια μορφή guard. Δηλαδή σε αυτό το σημείο είναι λάθος. Και αυτό που κάνει ξανά είναι λάθος. Δηλαδή όπως και πριν, εδώ έπρεπε να ενώσει τα δύο του χέρια, να τα κρίσει πάρα πολύ καλά, να ενώσει τους καρπούς και να προσπαθήσει να κάνει το γόνατο του αντιπάλου να δείξει προς την άλλη πλευρά για να ξεκινά να μπαίνει στην X. Ανταυτού προσπαθεί να μπει στη single leg X με έναν αρκετά άσχημο τρόπο, γιατί εδώ πέρα η πατούσα είναι κοντά στο γοφό. Δεν θα μπορούσε να μπει στη single leg X και να ήθελε, γιατί ο γοφός δεν μπορεί να σηκωθεί ψηλά. Αν η πατούσα είναι κοντά στο γοφό, πρέπει η πατούσα να βρίσκεται κοντά στη μασχάλη του Γιώργου για να μπορεί να μπει κοντά και ψηλά στη single leg X. Εδώ πολύ σωστά σηκώθηκε. Δεν νομίζω ότι φοβήθηκε ποτέ κάποιο leg lock. Και από εκείνο το σημείο βλέπουμε ξανά ότι δεν σπρώχνει τον αντίπαλό του για να προσπαθήσει να πάρει κάποια αντίδραση. Απλώς κάθεται, προσπαθεί να πιάσει το πόδι του αντιπάλου
Και εδώ, λοιπόν, αυτό είναι ένα frame το οποίο δεν θα πρέπει ποτέ να μπορώ να πιάσω κάποιον αθλητή ο οποίος παίζει guard. Σε αυτό το σημείο τα γόνατα του Γιώργου και το κεφάλι είναι πάρα πολύ μακριά και το στήθος. Όταν παίζω guard, ποτέ δεν σηκώνω με αυτόν τον τρόπο. Κάποιος αντίπαλος μπορεί να είναι πολύ εύκολο να καταφέρει να μπει σε κάποιο north-south ή κάποιο pass. Πάντα θέλω να έχω. Ποτέ δεν κάνω overextend στη θέση, ποτέ τα γόνατά μου δεν φεύγουν από το στήθος μου. Διάφορα τέτοια πράγματα. Λέω, αυτό το frame είναι κακό για μια καλή guard. Και βλέπουμε κιόλας ότι ο αντίπαλος του απλώς τρέχει. Έτσι. Δηλαδή δεν ήταν ουσιαστικό αυτό που έκανε ο Ρασούλης σε αυτό το σημείο σαν guard player. Αφού επέλεξε να παίξει guard, θα έπρεπε να μείνει στον κόλο του, να παίξει συν το συν ή να κρατήσει τα γόνατα στο στήθος του και να περιμένει ο αντίπαλος του να έρθει κοντά για να μπορέσει να καθαρίσει τα grips και να μπει σε κάποια ντελαχίβα ή reverse ντελαχίβα. Από αυτό το σημείο ποτέ δεν προσπαθώ να πιάσω τον αντίπαλό μου, γιατί απλώς μπορεί να κάνει ένα step και να με περάσει. Όπως και έκανε. Δεν έχει σημασία που δεν τον απείλησε ουσιαστικά. Σημασία έχει ότι είχε την ικανότητα και ο αντίπαλος τον πέρασε. Οκ, εντάξει. Εδώ δεν έχω κάτι ιδιαίτερο να σχολιάσω. Κάτι που θέλω να σχολιάσω αυτό σημείο, μόλις ο Γιώργος πάει να περάσει mount, που είναι και αυτό λάθος, είναι ότι δεν προσπαθώ να περάσω σε mount αν ο αντίπαλός μου ελέγχει αυτό το χέρι τόσο πολύ καλά. Και αυτό διότι ξέρω ότι με το που θα πάω να ελέγξω το γοφό του, και αυτός ελέγχει το γοφό του, δηλαδή δεν έχω κάποιον ουσιαστικό έλεγχο, γιατί μπορεί να μου διώξει το χέρι μακριά, άρα είναι πολύ εύκολο να με εμποδίσει και να με σπρώξει κιόλας από την άλλη πλευρά, όπως και έγινε. Εδώ αυτό που πρέπει να κάνει ο Γιώργος για να ελευθερωθεί αυτό το χέρι είναι να προσπαθήσει να σπρώξει τον ώμο του για να πάρει ένα πολύ καλύτερο crossface στο λαιμό του αντιπάλου. Και αυτό είναι γενικώς μια στρατηγική που ισχύει. Όταν ο αντίπαλος καταφέρει να πάρει ένα καλό grip πάνω μου, είναι πολύ δύσκολο εγώ μετά να κάνω ένα repamel και απλώς να ξαναπάρω τον εσωτερικό έλεγχο. Ο τρόπος πάντα που προσπαθώ να κερδίσω τέτοιες μάχες είναι να επιτεθώ σε κάτι άλλο. Άρα ο Γιώργος εδώ πρέπει να φέρει τον ώμο του πολύ πιο κοντά και καλά στον ώμο του αντιπάλου, να τον σπρώξει, να ξεκινάει να τον πνίγει, άρα ο αντίπαλος να αναγκαστεί να φέρει σωστά frames, όπου τα frames είναι κάτω από το λαιμό, να μπουν κάτω από τη μασχάλη κτλ. Και από εκεί σιγά σιγά να ξεκινάει να ελέγχει, να ελευθερώνει το χέρι του Γιώργου και να μπορεί να παίξει ένα σωστό παιχνίδι από mount ή από side control. Εδώ είναι λάθος, βιάστηκε πάρα πολύ να περάσει σε mount και βλέπουμε κιόλας τον αντίπαλος τον έδιωξε και από εκεί έρχεται και το τελείωμα. Οκ, εδώ δεν περίμενα να θα το πάρει ο αντίπαλος. Εδώ έπρεπε να κρατήσει πολύ καλύτερα το κεφάλι του αντιπάλου. Δηλαδή, ο Γιώργος κρατιέται από το χέρι. Το πήρε το submission, αλλά σε αυτή τη θέση το πρώτο πράγμα που θα έπρεπε να κάνει θα ήταν να φέρει τις πατούσες του στον κόλο του, να κάνει ένα κοιλιακό και να σηκωθεί ψηλά και να πιάσει με το αριστερό του χέρι το χέρι του αντιπάλου. Ο Γιώργος γενικώς έχει πολύ δυνατά grips και αυτό είναι που τον έσωσε. Τυχαίνει να έχει έχει λεπτό σώμα, μακρύ σώμα, επομένως τα grips τα οποία πιάνει είναι αρκετά δύσκολο να τα σπάσει. Ακόμα και ένα απλό grip στον καρπό είναι δύσκολο να σπάσει. Ωστόσο, σε αυτή τη θέση έπρεπε να κάνει ένα κοιλιακό, να σηκωθεί, να πιάσει το κεφάλι του αντιπάλου, που είναι ένα αδιαμφισβήτητα καλύτερο grip, και από εκεί να προσπαθήσει να τελειώσει είτε το τρίγωνο είτε το armbar, όπως και τελείωσε. Αυτά λοιπόν. Εντάξει, ένα ok παιχνίδι. Πολλά πράγματα τα οποία ο Γιώργος θα μπορούσε να έχει κάνει καλύτερα με τις γνώσεις που είχε εκείνη τη στιγμή. Νομίζω ότι αυτό είναι και το νόημα των αγώνων. Δηλαδή να προσπαθεί κάποιος να παίζει αγώνας, βλέπει, πηγαίνει, κάνει λάθη, άλλες φορές μικρά, άλλες φορές μεγάλα, και μετά ξαναγυρνά στο γυμναστήριο και έχει πλέον στόχους να τα δουλεύει. Αυτά.